Γεια σας! Σήμερα θα μάθουμε να φτιάχνουμε ένα wiki παροχέας στο PBWorks. Πρώτη μας δουλειά είναι να πάμε στη γραμμή των διευθύνσεων και να πληκτρολογήσουμε pbworks.com και κατόπιν Enter. Με τον τρόπο αυτό φτάνουμε στην οθόνη υποδοχής του PBWorks. Στη συνέχεια κάνουμε κλικ στο πλήκτρο Login. Όπως βλέπετε, είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε τον νέο λογαριασμό. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να συμπληρώσουμε τα στοιχεία που μας ζητά η φόρμα. Καταρχάς θα γράψουμε το όνομά μας, το email, και τον κωδικό πρόσβασης που επιθυμούμε. Στη συνέχεια, πιέζουμε το πλήκτρο Create Account. Όπως βλέπετε, ο λογαριασμός μας δημιουργήθηκε, χωρίς καμία δυσκολία. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή για τον καθέναν μας. Το επόμενο βήμα είναι να επισκεφτούμε το λογαριασμό του email μας και να ελέγξουμε αν ήρθε το email της επιβεβαίωσης εγγραφής. Ας πάμε λοιπόν. Ελέγχοντας τα email μας βλέπουμε ότι έχει έρθει το σχετικό email επιβεβαίωσης. Κάνουμε κλικ πάνω σε αυτό και στη συνέχεια κάνουμε κλικ στο link που μας οδηγεί στην επιβεβαίωση. Αυτομάτως βρισκόμαστε στην οθόνη εισόδου του PBWorks. Όπως βλέπετε, εδώ μας δίνει κάποιες εναλλακτικές, όπως εδώ που μας ζητά να προσθέσουμε κάποια άλλα email με τα οποία έχουμε δημιουργήσει λογαριασμούς του PBWorks, προκειμένου να διευκολυνθούμε και να τα έχουμε όλα συγκεντρωμένα. Αν θέλουμε να αλλάξουμε το password, τότε στην περίπτωση αυτή πρώτα γράφουμε το τωρινό μας password και στη συνέχεια το καινούριο και το επαναλαμβάνουμε. Κάνουμε κλικ στο Home και στο Create a Workspace. Θα πρέπει να επιλέξουμε από τις επιλογές που μας δίνει. Φυσικά εμείς θα διαλέξουμε την δωρεάν, την Basic. Θα δώσουμε ένα όνομα στο PBWorks. Λόγω του μαθήματος μπορούμε να το ονομάσουμε Wiki PBWorks για τις ανάγκες. Για εκπαιδευτικούς λόγους θα συμφωνήσουμε με τους όρους και στη συνέχεια θα κάνουμε κλικ στο πλήκτρο Next. Πολύ συχνά η διεύθυνση που ζητάμε να δημιουργηθεί είναι ήδη χρησιμοποιημένη από κάποιους άλλους. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Μπορούμε να προσθέσουμε κάτι ακόμη στο λεκτικό και να προχωρήσουμε. Πριν μπούμε στο χώρο εργασίας, θα πρέπει να ρυθμίσουμε δύο πολύ βασικά πράγματα. Το πρώτο από αυτά είναι το ποιος θέλουμε να έχει πρόσβαση στο wiki μας. Από τις επιλογές Anyone ή Only People I Invite or Approve, επιλέγουμε φυσικά τη δεύτερη. Στη συνέχεια, αποδεχόμαστε και τους όρους. Ήρθε λοιπόν η στιγμή να μπούμε στο χώρο εργασίας του wiki μας. Συγχαρητήρια, είσαστε μέσα στο καινούριο wiki.